Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωση στη σύγχρονη μουσική βιομηχανία. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Σας ευχαριστώ για τη θερμή υποδοχή, θα προσπαθήσω το περιεχόμενο του καναλιού να τη δικαιώσει. Σε αυτό το επεισόδιο πιάνουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι και τι πουλάει η μουσική βιομηχανία. Ζούμε στην εποχή του do it yourself. Οι νέες τεχνολογίες και το διαδίκτυο επιτρέπουν σε έναν καλλιτέχνη να παράγει και να εμπορεύεται τη δουλειά του μόνος. Οι παραδοσιακοί θεματοφύλακες, οι gatekeepers, τα στελέχη των εταιριών που αποφάσιζαν ποιες μουσικές είναι κατάλληλες για κυκλοφορία και ποιες όχι, έχουν σχεδόν αποκλειστεί. Και ο καλλιτέχνης αναλαμβάνει πολλαπλούς ρόλους που μέχρι πρότινος επομίζονταν ειδικευμένοι επαγγελματίες. Ηχολήπτες, παραγωγοί, εκδότες, δισκογραφικές, διανομής, έμποροι κτλ. Είναι μια μεγάλη ευθύνη. Για να ανταπεξέλθει, να μην είναι δηλαδή πολυτεχνίτης και ρημοσπίτης, πρέπει να κατανοεί τη φύση, τα καθήκοντα και τις υποχρεώσεις κάθε επιμέρους τομέα. Όσοι από εμάς έχουν προσπαθήσει να κυκλοφορήσουν μια μουσική ή ένα τραγούδι, έχουν βρεθεί αντιμέτωποι με τον όγκο δουλειάς και πόρων που απαιτεί μια τέτοια προσπάθεια και έχουν μάθει με τον πιο σκληρό τρόπο πως το εύκολο κομμάτι είναι η δημιουργία του έργου. Καταρχάς, για να αξιοποιήσετε τις μουσικές γνώσεις και τη δεξιοτεχνία σας και να αποκτήσετε εμπειρία, πρέπει να οργανώσετε ένα home studio. Χρειάζεστε μια βασική εξοικείωση με την ψηφιακή τεχνολογία, τους υπολογιστές και το λογισμικό και στοιχειώδεις γνώσεις ηχοληψίας και ακουστικής. Η μουσική σας έχει ανάγκη από ένα παραγωγό. Το κομμάτι που φτιάξατε εξυπηρετεί το σκοπό για τον οποίο προορίζεται. Αν είναι τραγούδι, αναδεικνύει το θέμα του. Υπάρχουν κάποια μέρη που δουλεύουν, κάποια όχι και τόσο. Έχει ηχογραφηθεί, έχει αποδοθεί με τον καλύτερο τρόπο. Σαν manager μετά πρέπει να αποφασίσετε αν θα δειγματίσετε τη δουλειά σας σε μία από τις μεγάλες εταιρείες ή αν θα την κυκλοφορήσετε μόνος. Σε αυτή την περίπτωση, σαν εκδότης του εαυτού σας, θα πρέπει να επιλέξετε το διαδικτυακό διανομέα, ο οποίος θα τοποθετήσει τη μουσική σας στα ηλεκτρονικά καταστήματα και στη συνέχεια να φτιάξετε ένα βίντεο κλιπ, πιθανόν σαν σκηνοθέτης, σεναριογράφος, πρωταγωνιστής και φωτογράφος, το οποίο θα ανεβάσετε στο YouTube για να συγκεντρώσετε views και στη συνέχεια να προωθήσετε το live σας μέσα από συνδέσμους που θα αναρτήσετε στην κοινωνική δικτύωση. Ένας υπεύθυνος τύπου και δημοσίων σχέσεων. Σαν ατζέντης του εαυτού σας θα πρέπει να επιλέξετε το χώρο και το χρόνο που θα παρουσιάσετε τη δουλειά σας, τους συνεργάτες που θα σας πλαισιώσουν και να κάνετε τις συμφωνίες με τον επιχειρηματία για τις αμοιβές και τη διαφήμιση. Θα πρέπει να οργανώσετε, να διευθύνετε και να πληρώσετε τις πρόβες. Σαν νομικός σύμβουλος πρέπει να ελέγξετε τις συμφωνίες με τον επιχειρηματία ή συμβάσεις που θα κάνατε με έναν εκδότη ή με μια δισκογραφική. Σαν λογιστής πρέπει να εξασφαλίσετε ότι τουλάχιστον θα καλυφθούν τα έξοδα. Ταυτόχρονα είσαστε ο γραφίστας που θα φτιάξει το εξώφυλλο, το λογότυπο, την αφίσα, ο κομμωτής, ο στυλίστας, ο φωτογράφος και ο ρόουντι, γιατί τα μηχανήματα δεν θα κουβαληθούν μόνα τους. Εν τω μεταξύ, θα πρέπει να προσέξετε την επιλογή των συνεργατών, τις δημόσιες εμφανίσεις, τις πολιτικές τοποθετήσεις, τις κοινωνικές συναναστροφές, γιατί αυτά φανερώνουν με τον πιο άμεσο τρόπο προσωπικότητα, επίπεδο και κριτήριο. Και με αυτά η κοινή γνώμη συνδέει τον καλλιτέχνη με τον άνθρωπο. Όλα αυτά συμβαίνουν ενώ η καλλιτεχνική σας ανασφάλεια έχει χτυπήσει κόκκινο προς τα πάνω, γιατί κάποιος να θέλει να ακούσει τη μουσική μου, ενώ ο λογαριασμός σας στην τράπεζα κόκκινο προς τα κάτω, είναι υπό το 0. Τις προάλλες παρακολουθούσα μια συνέντευξη του Τζο Μποναμάσα, τραγουδιστής, συνθέτης, κιθαρίστας, βιρτουόζος, ο οποίος παραπονιόταν για τα ψίχουλα πραγματικά που παίρνουν οι δημιουργοί και καλλιτέχνες από το streaming. Ένα ραγδαία εξελισσόμενο τομέα, την κινητήρια δύναμη ανάπτυξης αυτή τη στιγμή της βιομηχανίας. Τα σχόλιά του για την ανισοκατανομή των εσόδων σε βάρος των καλλιτεχνών ήταν και εύστοχα και τεκμηριωμένα. Παρόλα αυτά, μαρτυρούν μια συντηρητική θεώρηση της βιομηχανίας, η οποία εκφράζει το στερεότυπο της ρήξης ανάμεσα στα στελέχη και τους καλλιτέχνες. Οι επαγγελματίες εκμεταλλεύονται τους καλλιτέχνες και οι καλλιτέχνες αδιαφορούν για την επιχειρηματικότητα. Αυτή η δυσπιστία που δικαιολογείται με βάση την εμπειρία του παρελθόντος δεν μπορεί να είναι το μόνο μέτρο για κάθε νέα προσπάθεια και για κάθε κριτική. Οι συνθήκες έχουν αλλάξει και ο χώρος βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο. Είναι κρίμα τέτοιοι μουσικοί να μην αναγνωρίζουν τα νέα δεδομένα, τις νέες συνθήκες και να μιλάνε για καρντασιανοποίηση της μουσικής. Η μουσική είναι τέχνη, επιστήμη και επιχείρηση και πρέπει να γνωρίζει κανείς και τις τρεις αυτές αντιφατικές πλευρές της. Είναι απαραίτητες σε μια μουσική σταδιοδρομία. Από πού λοιπόν να ξεκινήσει κανείς την έρευνα για ένα τόσο πλατή και σύνθετο θέμα? Από τη μουσική φυσικά. Αμάρτησε μαζί μου και
την Παρασκευή το βράδυ. Το τι είναι μουσική, πώς είναι η μουσική, τι σημαίνει, τι εκφράζει η μουσική, δεν είναι ερώτηση, είναι συζήτηση. Είναι μια συζήτηση που ξεκίνησε 40.000 χρόνια πριν, μέσα σε σπηλιές, με φυσοκάλαμα και πέτρινα εργαλεία και βέβαια δεν τέλειωσε με την τεχνολογία ροής και την ψηφιακή ηχογράφηση. Θα έχετε ακούσει κι εσείς πολλές απόψεις, αλλά καμία δεν ερμηνεύει το μουσικό φαινόμενο με διαπολιτιστικό, διαχρονικό τρόπο. Φαίνεται πως η μουσική σημαίνει διαφορετικά πράγματα για διαφορετικούς ανθρώπους. Η εμπειρία που μοιράζεται ο ακροατής και το κοινό είναι διαφορετική από πολιτισμό σε πολιτισμό, από κοινωνία σε κοινωνία, από τη μια ιστορική στιγμή στην άλλη. Έτσι έχει σημασία ποιος ρωτάει, ποιος απαντάει και κυρίως πότε. Από το προηγούμενο αιώνα και μετά, η μουσική απασχολεί όλο και περισσότερα επιστημονικά πεδία. Αυτό το ενδιαφέρον είναι δικαιολογημένο γιατί η μουσική βρίσκεται στο επίκεντρο αυτού που ονομάζουμε pop culture, στην ψυχαγωγία, κινηματογράφος, τηλεόραση, ραδιόφωνο, χορός, θέατρο, βιντεοπαιχνίδια, στα σπορ, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην πολιτική, στη μόδα, στην τεχνολογία, στο διαδίκτυο. Παντού υπάρχει ή υπονοείται μια μουσική υπόκρουση, ένα soundtrack. Σε αυτό το σύγχρονο περιβάλλον θέλουμε να ορίσουμε τη μουσική. Η ιστορία της τέχνης, η μουσικολογία, η ψυχολογία, η αισθητική, η παιδαγωγική, οι πολιτικές επιστήμες, η σημειολογία, όλες έχουν τη δική τους προσέγγιση και κάθε μια καταλήγει σε διαφορετική διατύπωση. Έτσι έχουμε από απλά εφιολογήματα και φιλοσοφικές αναζητήσεις μέχρι επιστημονικά συμπεράσματα, γενικολογίες και αφορισμούς. Μια καλή αρχή για τις ανάγκες αυτής της συζήτησης είναι ο ορισμός που προτείνει δύο συστατικά στοιχεία για τη μουσική, τον ήχο και την έκφραση, αλλά και για αυτά υπάρχει αντίλογος. Ακούμε το 4:33, κλασικό έργο του John Cage από το 1952. Όπου οι εκτελεστές δεν παίζουν απολύτως τίποτε και ο ακροατής αφουγκράζεται το εντός του με συνοδεία τυχαίων ήχων του περιβάλλοντος. Θέλω να δω πώς θα το πιάσουν αυτό οι αλγόριθμοι του YouTube. Υπάρχουν πολλά έργα που αποτελούνται αποκλειστικά από παύση, απόλυτη σιωπή. Ένα πρόσφατο παράδειγμα είναι το άλμπουμ Sleepify των Wolfpack του 2014. Οι τύποι είχαν τα κότσια να το ανεβάσουν στο Spotify όπου δεν υπάρχει πια. Τα έργα αυτά δεν απορρίπτουν τον ήχο σαν συστατικό της μουσικής. Ισχυρίζονται είτε πως η εμπειρία της ακρόασης μπορεί να περιλαμβάνει και την απουσία ήχου, είτε πως οι μη κανονικοί ήχοι, οι τυχαίοι ήχοι, οι θόρυβοι, μπορεί να ανήκουν σε μια μουσική παλέτα. Πολλά από αυτά βέβαια είναι εμπορικά τρίκ ή μπορεί να είναι και μια διαμαρτυρία για τον τρόπο που καταναλώνουμε μουσική ή για ένα ανούσιο εμπορικό ρεπερτόριο. Σε κάθε περίπτωση δεχόμαστε ότι η μουσική είναι συνδυασμός ήχων και παύσεων ή αλλιώς οργανωμένος ήχος, όπως λέει και ο πιο δημοφιλής σήμερα ορισμός του Έντγκαρ Βαρέζ. Η οργάνωση αυτή που την ονομάζουμε σύνθεση προϋποθέτει μουσική πρόθεση εκ μέρους του δημιουργού, η οποία μπορεί να εμπεριέχει και αυθόρμητα ή τυχαία στοιχεία. Στοιχεία που γνωρίζουμε πολύ καλά όσοι γράφουμε, τραγουδάμε ή παίζουμε μουσική. Στο λεξικό της Οξφόρδης ο συνδυασμός αυτός έχει σκοπό την ομορφιά της φόρμας και την έκφραση σκέψεων και συναισθημάτων. Το πρόβλημα εδώ είναι η λέξη ομορφιά. Μια αόριστη έννοια δεν έχει θέση μέσα σε έναν ορισμό. Η ομορφιά είναι και αυτή μια ανοιχτή συζήτηση και όχι μια ορισμένη αλήθεια. Και έπειτα ποιας φόρμας. Υπάρχουν μουσικές που επιτίθενται στη φόρμα, ακόμα και στην ίδια την ιδέα της ομορφιάς, όποια και αν είναι αυτή. Το δεύτερο μέρος όμως έχει ενδιαφέρον, καθώς λέει ότι η μουσική εκφράζει σκέψεις και συναισθήματα. Για διάβασε αυτό. Διάβασε το. Θεωρώ ότι η μουσική είναι από τη φύση της ανίκανη να εκφράσει οποιοδήποτε συναίσθημα, σκέψη, διάθεση. Αν φαίνεται πως εκφράζει κάτι είναι ψευδαίσθηση, μία σύμβαση. Ποιος μ***ας λέει αυτές Ο Στραβίνσκι. Τι να μας πούν οι ποδοσφαιριστές από τη ζωή τους. Καλλιτέχνης ήταν.
Έχει πει κανένα σουξέ? Είναι αυτός από το Void. Μπορώ να φανταστώ γιατί στραβώνει ο Στραβίνσκι. Υπερασπίζεται τη λεγόμενη απόλυτη μουσική. Τη μουσική που προέρχεται αυστηρά από μια μουσική ιδέα και είναι πλήρως αποδεσμευμένη από εξωμουσικά θέματα, εικόνες και περιγραφές. Είναι η αισθητική του η μουσική για τη μουσική, απαλλαγμένη από την ιδέα ότι πρέπει να εκφράζει ή να προκαλεί συναισθήματα. Στον αντίποδα βρίσκεται η προγραμματική μουσική, αυτή δηλαδή που είτε εμπνέεται από τη φύση, ιδέες, μύθους, ιστορικά γεγονότα, εικαστικά έργα, συναισθήματα, τα οποία προσπαθεί να περιγράψει, είτε είναι χρηστική με κάποιο τρόπο. Τα τραγούδια ανήκουν σε αυτή την κατηγορία γιατί η μουσική υποτάσσεται στη λογοτεχνία. Τα soundtracks υποτάσσονται στην εικόνα. Η χορευτική μουσική υποτάσσεται στην κίνηση. Τα διαφημιστικά υποτάσσονται στο προϊόν και ούτω καθεξής. Με αυτή την έννοια η σημερινή μουσική είναι κατεξοχήν προγραμματική και επειδή είναι το βασικό προϊόν της βιομηχανίας, μοιραία στρέφουμε την προσοχή μας αυτήν. Ζήτω η προγραμματική μουσική. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πάντως πως η μουσική είναι μια αφηρημένη αυτοαναφορική τέχνη. Ακούγοντας τη συγκεκριμένη μουσική, προσπαθήστε να ξεχάσετε την ταινία όσο μπορείτε. Αναρωτηθείτε τώρα αν σας έρχονται στο νου μυστικοί πράκτορες, καζίνο, διεθνές έγκλημα, μοιραίες γυναίκες ή ο Ντάνιελ Κρέγκ. Η μουσική σίγουρα μεταφέρει μια ατμόσφαιρα μυστηρίου και επικείμενου κινδύνου, αλλά οι σκηνές με τα φλεγόμενα αυτοκίνητα και τις καταδιώξεις είναι μια επιπλέον πληροφορία που δεν μεταφέρει η μουσική, καθώς δεν κυριολεκτεί ποτέ. Είναι εξ αρχής αφηρημένη και με αυτή την έννοια είναι ανώτερη από τις υπόλοιπες τέχνες, οι οποίες χρειάστηκε να οριμάσουν μέχρι την αφαίρεση. Στην ίδια λογική, αυτά τα δύο θέματα μπορούν να εναλλαχθούν μεταξύ τους χωρίς να αλλάξει καθόλου η ατμόσφαιρα. Ή μπορούμε να βάλουμε στη θέση τους αυτό. Φυσικά υπάρχουν πολλά μεταβατικά στάδια ανάμεσα στα δύο άκρα, απόλυτη και προγραμματική μουσική. Αυτή η διαμάχη έχει απασχολήσει φιλόσοφους, κριτικούς, μουσικούς, ιστορικούς από το 19ο αιώνα και μετά. Όλοι μας έχουμε πάρει μέρος και έχουμε τσακωθεί σε συζητήσεις σχετικές με το αν σε ένα τραγούδι είναι πιο σημαντική η μουσική ή ο στίχος. Για μένα η απάντηση είναι εύκολη και το κλειδί είναι στη λέξη σημαντική, από το σημαίνω. Σε ένα τραγούδι σημαίνει ο στίχος, σε ένα soundtrack σημαίνει η εικόνα. Στη χορευτική μουσική πρωταγωνιστεί όμως ο ρυθμός, ένα μουσικό στοιχείο. Και αν υπάρχει στίχος, ιδανικά προτρέπει σε χορό ή τον ευνοεί. Βέβαια όλα αυτά είναι μια θεωρητική συζήτηση. Η μουσική για να κερδίσει το ακροατήριό της πρέπει να συνδεθεί συναισθηματικά μαζί του. Άρα λοιπόν το κοινό αποφάσισε ότι κύριο χαρακτηριστικό της μουσικής είναι η δύναμη που έχει να αντιπροσωπεύει ή να εκφράζει ένα πλήθος από νοήματα. Εθνικές και θρησκευτικές ταυτότητες, πολιτικές ιδεολογίες, αλλά κυρίως προσωπικά συναισθήματα. Η εκφραστικότητα αυτή είναι ο λόγος που η μουσική βρίσκεται παντού και στις αναπτυγμένες κοινωνίες είναι η κύρια στρατηγική για την δημιουργία και ρύθμιση συναισθημάτων, καταναλωτικών τάσεων, κοινωνικών προτύπων, αυτού δηλαδή που ονομάζουμε lifestyle. Είναι μια μορφή συναισθηματικής χειραγώγησης. Εκφράζοντας ένα συναίσθημα, μια θέση, μια διάθεση, μια σκέψη, επιδιώκεις να το δημιουργήσεις και στον ακροατή. Η λέξη ενσυναίσθηση που ακούμε πολύ συχνά τελευταία είναι ακριβώς αυτό. Η συναισθηματική ταύτιση του ακροατή με τον καλλιτέχνη μέσω ενός ιδιαίτερου κώδικα, που στην περίπτωσή μας είναι η παγκόσμια γλώσσα της μουσικής. Με απλά λόγια, αυτός που συνθέτει, τραγουδάει, παίζει μουσική, προσπαθεί να παρασύρει τον ακροατή σε ένα δικό του κόσμο, πραγματικό ή φανταστικό. Γι' αυτό πρέπει να συγυρίζουμε το σπίτι μας πριν καλέσουμε φίλους. Είναι φανερό βέβαια ότι αν κάποιος δεν γνωρίζει εμπειρικά τι είναι μουσική, είναι αδύνατο να την αντιληφθεί με τη βοήθεια ενός ορισμού. Στην πραγματικότητα, μόνον η τέχνη μπορεί να μιλήσει για την τέχνη, καθώς οι αισθητικές απολαύσεις δεν εξηγούνται ορθολογικά, βιώνονται. Φανταστείτε ότι προσπαθώντας να ορίσουμε την πανέμορφη γυναίκα, την παραδίνουμε σε ένα χειρούργο και σε ένα ζωγράφο. Ο πρώτος θα μας περιγράψει με κάθε λεπτομέρεια όλα τα μετρήσιμα χαρακτηριστικά και την ανατομία μιας όμορφης γυναίκας. Ο δεύτερος θα μας μεταφέρει τη συγκίνηση που νιώθει αυτός που τη βλέπει.
Οπότε, για τις ανάγκες μιας συζήτησης που γίνεται εδώ και τώρα, ας συμφωνήσουμε ότι η μουσική ως τέχνη είναι οργανωμένος ήχος που εκφράζει σκέψεις και συναισθήματα. Βέβαια, η μουσική είναι και ένα πολιτιστικό αγαθό με ιδιαίτερα κοινωνικά χαρακτηριστικά και ένα βιομηχανικό προϊόν που παρασκευάζεται με συγκεκριμένες προδιαγραφές. Αλλά για αυτά θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Μπορείτε να επισκεφτείτε και το vasilisginos.com, όπου υπάρχουν τα βιβλία μου, τα CDs με τη μουσική μου και το blog που δημοσιεύω ανάλογο περιεχόμενο. Μπορείτε πάντα να γραφτείτε και στα μαθήματα για το μουσικό επάγγελμα και την ηλεκτρονική μουσική στο Οδείο Τέχνης του Γιώργου Φακανά για να τα πούμε και από κοντά.